Το ελαιόλαδο είναι τόσο ενσωματωμένο στην καθημερινή μας διατροφή που πολλές φορές ξεχνάμε να αναρωτηθούμε για τη διατροφική του αξία. Πολύ σπάνια ακούω κάποιον ασθενή ή κάποιον πελάτη που έχετε στο γιατρείο μου ή από τις συνεδρίες που κάνω διαδικτυακά να με ρωτάει για τη διατροφική αξία του ελαιολάδου. Εγώ όμως πιστεύω ότι είναι σημαντικό να δούμε κάποια πράγματα για να τα ξεκαθαρίσουμε και να ξενδιαλύνουμε μερικούς μύθους σχετικά με αυτό. Το ελαιόλαδο είναι πρακτικά ο χυμός που βγαίνει από την ελιά, που είναι φρούτο. Η διαδικασία είναι πολύ απλή, αν και έχει εξελιχθεί τα τελευταία 2.000 χρόνια. Κατά βάση παράγεται, όπως όλοι οι χυμοί, από συμπίεση και στύψιμο του φρούτου. Ανάλογα με την επεξεργασία και την περιεκτικότητα σε θρεπτικά συστατικά, το ελαιόλαδο χωρίζεται σε 3 κύριους τύπους. Το ραφιναρισμένο ελαιόλαδο, το παρθένο ελαιόλαδο και το έξτρα παρθένο ελαιόλαδο. Από αυτά τα 3, εσείς θα επιλέγετε μόνο το έξτρα παρθένο ελαιόλαδο, γιατί είναι ο πιο υγιεινός τύπος, καθώς έχει υποστεί τη λιγότερη επεξεργασία και περιέχει την υψηλότερη περιεκτικότητα σε θρεπτικά συστατικά. Ταυτόχρονα είναι και το πιο γευστικό ελαιόλαδο. Το έξτρα παρθένο ελαιόλαδο περιέχει περίπου 85% ακόρεστα ελαία, από τα οποία το 73% είναι τα πολύ υγιεινά μόνο ακόρεστα, ενώ περιέχει και 14% κορεσμένα έλαια. Το έξτρα παρθένο ελαιόλαδο είναι ιδιαίτερα πλούσιο σε βιταμίνη Ε, βιταμίνη K και άλλες αντιοξυδοτικές και αντιφλεγμονώδεις ουσίες, οι οποίες βοηθούν τον οργανισμό να αντιμετωπίσει τις χρόνιες ασθένειες. Τέλος, το ελαιόλαδο είναι πολύ πλούσιο σε μια ουσία που λέγεται ελαιοευρωπαΐνη, η οποία είναι γνωστή γιατί εμποδίζει την οξύδωση της LDL, γνωστής και ως κακή χολυστερίνη. Εδώ θυμίζω ότι η οξύδωση της κακής χολυστερίνης οδηγεί στη δημιουργία της αθυρωματικής πλάκας. Η LDL που δεν έχει υποστεί οξύδωση θεωρείται άκακη για τα αγγεία. Γιατί όμως το ελαιόλαδο θεωρείται τόσο υγιεινό? Το σημαντικότερο είναι ότι το έξτρα παρθένο ελαιόλαδο είναι πλούσιο σε μονοακόρεστα λιπαρά οξέα, τα οποία φαίνεται ότι έχουν την πιο θετική επίδραση για την υγεία της καρδιάς και των αγγείων. Με αποτέλεσμα να προστατεύουν από 2 από τις συχνότερες παθήσεις, τις παθήσεις της καρδιάς και τα εγκεφαλικά. Ταυτόχρονα, το έξτρα παρθένο ελαιόλαδο περιέχει βιταμίνη Ε και βιταμίνη K, που είναι αναγκαίες για την καλή λειτουργία του οργανισμού. Παρόλα αυτά, η σημαντικότερη επίδραση στην υγεία φαίνεται να προέρχεται από την πληθώρα των αντιοξυδοτικών και αντιφλεγμονωδών συστατικών που έχει το ελαιόλαδο, όπως το ολεϊκό οξύ, την ολεοκανθόλη και την ολεασίνη. Αυτές και άλλες πολλές ουσίες κάνουν το έξτρα παρθένο ελαιόλαδο ένα πραγματικό φάρμακο για την καρδιά, το οποίο δεν έχει παρενέργειες. Οι παθήσεις καρδιάς είναι πάρα πολύ συχνές και κάθε τι στη διατροφή μας που μπορεί να βοηθήσει στην πρόληψη ή την αντιμετώπιση τους πρέπει να υπάρχει στην καθημερινότητά μας. Το έξτρα παρθένο ελαιόλαδο μειώνει την πιθανότητα των καρδιοπαθειών με πολλούς μηχανισμούς, όπως με τη μείωση της φλεγμονής, τη μείωση της οξύδωσης της λιποπρωτεΐνης LDL, την προστασία του ενδοθηλίου των αγγείων, τη μείωση της απρόσφορης θρόμωσης που μπορεί να συμβαίνει μέσα στα αγγεία, τη μείωση της αρτηριακής πίεσης και άλλους μηχανισμούς που δεν έχουμε ανακαλύψει ακόμα. Αν και το ελαιόλαδο προστατεύει από τις 2 σημαντικότερες ομάδες παθήσεων που απειλούν τη ζωή, φαίνεται ότι βοηθάει και σε μια τρίτη ομάδα παθήσεων, τον καρκίνο. Έχει παρατηρηθεί ότι στις χώρες που η κατανάλωση ελαιολάδου είναι αυξημένη, ο καρκίνος εμφανίζεται σπανιότερα. Αυτό μπορεί να οφείλεται στο γεγονός ότι το ελαιόλαδο είναι πολύ πλούσιο σε αντιοξυδοτικές ουσίες που γνωρίζουμε ότι παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο στην προστασία από τον καρκίνο. Τέλος, πολύ σημαντικά αρχικά στοιχεία δείχνουν ότι το ελαιόλαδο μπορεί να προστατεύσει ακόμα και από την νόσο του Αλτσχάιμερ, τη σημαντικότερη και συχνότερη μορφή άνοιας. Αφού είδαμε όμως τα εκπληκτικά ωφέλη του έξτρα παρθένου ελαιόλαδου, θέλω να αναφερθώ σε μια ερώτηση σε σχέση με το ελαιόλαδο που ακούω συχνά στο γιατρείο μου ή μέσα από τις συνεδρίες που κάνουν διαδικτυακά. Συχνά με ρωτάει κάποιος αν μπορεί να μαγειρέψει με το ελαιόλαδο, είναι καλύτερα να το βάζει στο τέλος. Σίγουρα το να το βάλει στο τέλος είναι το καλύτερο. Αλλά στην πραγματικότητα το όφελος είναι πάρα πολύ μικρό. Το ελαιόλαδο, σε αντίθεση με τα σπορέλαια, είναι εξαιρετικά ανθεκτικό σε θερμοκρασίες μέχρι 180 βαθμούς Κελσίου.
Αυτό σημαίνει ότι η σύστασή του πρακτικά δεν αλλάζει μέχρι τους 180 βαθμούς Κελσίου. Πώς ξέρουμε όμως εμείς σε τι θερμοκρασία είναι το λάδι που μαγειρεύουμε? Η απάντηση είναι απλή. Όταν το λάδι βρίσκεται μαζί με νερό, όπως γίνεται συνήθως όταν μαγειρεύουμε στην κατσαρόλα ή σε ταψί, η θερμοκρασία δεν ξεπερνά τους 100 βαθμούς Κελσίου, τουλάχιστον μέχρι να εξατμιστεί το νερό. Σε ένα μείγμα δηλαδή που υπάρχει νερό και θερμαίνεται, η θερμοκρασία δεν θα ξεπεράσει τους 100 βαθμούς Κελσίου μέχρι να εξατμιστεί το νερό. Όταν εξατμιστεί το νερό, η θερμοκρασία σταδιακά θα ανέβει. Θα ακούσουμε το χαρακτηριστικό ήχο που λέμε ότι τσιρτσιρίζει, που σημαίνει ότι έχει εξατμιστεί το νερό και πλέον εξατμίζεται και το λάδι. Σε αυτό το σημείο έχουμε πετύχει το σημείο βρασμού του λαδιού και πλέον σταδιακά αλλά με αργό ρυθμό το ελαιόλαδο αρχίζει να καταστρέφεται. Καθώς δεν θέλουμε να συμβεί αυτό, χρησιμοποιούμε το ελαιόλαδο όσο συχνότερα γίνεται στο ταψί και στην κατσαρόλα με νερό. Το ίδιο ισχύει και για το σοτάρισμα. Γιατί αν και δεν βάζουμε νερό, κατά τη διάρκεια της διαδικασίας αυτό που σοτάρουμε απελευθερώνει υγρά, τα οποία εμποδίζουν τη θερμοκρασία να ανέβει σημαντικά. Τι γίνεται όμως με το τηγάνι? Αρχικά το τηγάνι πρέπει να το χρησιμοποιούμε όσο λιγότερο γίνεται ή και ποτέ. Αλλά αν δεν γίνεται αλλιώς, και πάλι το ελαιόλαδο είναι η καλύτερη επιλογή σε περίπτωση που είναι αναγκαίο να χρησιμοποιήσουμε κάποιο λάδι. Το ελαιόλαδο είναι ανθεκτικό σε θερμοκρασίες που τηγανίζουμε στο σπίτι, εφόσον τηγανίζουμε για σχετικά μικρό χρονικό διάστημα. Για παράδειγμα, εάν τηγανίζουμε ένα αυγό, σε καμιά περίπτωση δεν θα υποστεί σημαντική καταστροφή το ελαιόλαδο που θα χρησιμοποιήσουμε. Ακόμα και πατάτες αν τηγανίσουμε στο σπίτι, με λίγο λάδι, πάλι το λάδι θα καταστραφεί ελάχιστα. Άρα πρέπει να είναι η μόνη λύση στις ελάχιστες φορές που θα τηγανίσουμε στο σπίτι μας με λάδι. Από την άλλη, το ελαιόλαδο, αν και είναι μια καλή επιλογή και για τηγάνισμα σε χώρους μαζικής εστίασης, δυστυχώς όταν κάποιος τηγανίζει σε υψηλό θερμοκρασία που ξεπερνά τους 200 βαθμούς Κελσίου, έτσι όπως συμβαίνει στα ταχυφαγεία, τις ταβέρνες και τα ψητοπολεία, τότε το λάδι καταστρέφεται ραγδαία. Ίσως σε αυτή την περίπτωση η χρήση κορεσμένων λιπαρών, όπως το λίπος ενός ζώου και το λάδι καρύδας, να είναι οι καλύτερες επιλογές. Αν και η καλύτερη επιλογή είναι να μην φάτε τίποτα που να είναι τηγανισμένο έξω από το σπίτι σε υψηλή θερμοκρασία. Άρα το έξτρα πανθέρινο ελαιόλαδο είναι το καλύτερο και είναι το μόνο που πρέπει να χρησιμοποιείτε σε όλους τους μεθόδους μαγειρέματος. Ευχαριστώ πολύ.